Αθήνα. Μα πώς μιλάς έτσι για το my boy? Λίγο με νοιάζει το boy σου αν είσαι ψηλός ή κοντός. Για τον ανεδέστατο γιο σου μιλάω. Ο γιος μου ανεντέστατος. Oh my god! Είσαι μια εσκρή γυναίκα που τυραννά τον αδελφό μου. Είτε έπες μωρέ, είτε έπες σαν να μάθεις διακονιάρη. Διακονιάρης? Τι είναι αυτό? Ο πατέρας σου είπε τη μάνα μου εσκρή. Τούτη είναι η προσβολή, δεν θα περάσει τσα. Η μάδερ σας είπε το φάδερ μου διακονιάρη. Θα το πληρώσετε αυτό. Πώς θα το πληρώσαμε, ναι, μωρέ παράωρε. Μας απειλείς κιόλας, μικρό καθραπατάκι. Στο Αμέρικα τις διαφορές μας τις λύνουμε με μπουνιές. Με μπουνιές, μάνο ετοιμάσου απάνω του. Και εμείς εδώ στην Κρήτη δεν το δανείζουμε κάστανα. Χρήστο ετοιμάσου απάνω του. Ακλούθια μου, κοινωνική λειτουργία μου. Καμπορομανόλενα, η κοπελιά είναι από το ψυχιατρίο και θέλει να δει την αδερφή σου, την Καμποροδιαμάντο. Είμαι κοινωνική λειτουργός, αγαπητή κυρία. Είναι καλά οι ασθενείς? Οι ασθενείς καλά, ναι. Εμάς κοντεύει να μπουνταλιάσει. Καταλαβαίνω. Στα πρόσωπά σας αναγνωρίζει άλλα πρόσωπα. Νέσκες, εμένα μ' ονομάζει μάνα, μητέρα, μαμά. Τούτη ναι την κοπελιά την ονομάζει Άγγελο και τσιγυρεύει να ψέλνει ύμνους. Πού βρίσκεται τώρα? Θέλω να τη δω. Στο κρεβάτι είναι κουκουλωμένη και κοιμάται. Θα την ξυπνήσω. Καλή κυρία, ξυπνήστε, ξημέρωσε. Φύγε Ρουφιάνα! Φύγε Ρουφιάνα, θα σε πνίξω! Μάνα, μητέρα, μαμά! Θυμάσαι ποια είναι τούτη! Δεν πρέπει να τσιπηγαίνω κόντρα. Πιάνε κόρη μου, πιάνε! Είναι η Ρουφιάνα που όταν είχα μείνει έγκυος από τον Κουτσουρομανόλη πήγε και το ξέρασε του πατέρα μου. Τι θυμάσαι! Πετά ο γάιδαρος, πετά. Τι θυμούμαι κόρη μου, τι θυμούμαι. Και ο πατέρας μου είτε με έβαλε και έκαμα. Σε ρωτώ, Ίντα σε έβαλενε και έκαμες. Βοήθα μου να θυμηθώ, γρέμε. με έβαλε και έκαμα έκτρωση. Ρουφιάνα, την κατάρα μου να έχεις, θα σε πνίξω. Πατέρα μου! Πατέρα μου! Μπαμπά μου! Μα εγώ δεν είμαι. Ίντα λέει κοινωνική λειτουργία. Κύριέ μου, η Καμπουροδιαμάντο έχει δίκιο. Είστε ο πατέρας της. Μη της πηγαίνετε κόντρα. Κόρη μου, καλή μου κόρη, πόσο καιρό έχω να σε δω. Κάνω για θεατρίνος, Πατέρα μου, μπαμπά μου! Αυτή δεν είναι η Ρουφιάνα που σου είπε για την εγκυμοσύνη! Πες μου, αυτή δεν είναι! Δεν καλοθυμούμε κόρη μου. Αν σας δει Δεσποινής Μαρουλού, θα την πληρώσω εγώ. Τι κάνω? Κάνω κάτι κακό? Βοηθώ μια βασανισμένη, αλλά και όμορφη κοπέλα. Σε αυτούς τους ανθρώπους χρωστώ ευγνωμοσύνη. Δεν πρέπει να στεναχωριούνται εξαιτίας μου. Και να στενοχωριούνται και να μη στενοχωριούνται, εγώ τα φιλάνθρωπα αισθήματά μου θα τα δείχνω. Τι έγινε, Μάκη, καθαρίζουμε πατάτες? Ποτέ δεν έκανες για μένα μια τόσο μεγάλη χειρονομία. Δεσποινής Μαρουλού, δεν ζήτησα εγώ βοήθεια από τον αραβωνιαστικό σας. Δεν θέλω άθελά μου να δημιουργούνται προβλήματα. Αυτό το άθελα μ' άρεσε, Δεσποινής Πιπίτσα. Είμαι πολύ αξιοπρεπής για να δέχομαι τέτοια υπονόμενα. Αυτή τη στιγμή θα φύγω. Πιπίτσα, δεν θα πας πουθενά. Μαρουλού, επιτέλους, εφάρμασες τη ζωή σου. Τα αγαπάτε αλλήλους. Για διάλυση πάμε, ναι. Όχι, όχι, δεν θέλω βοήθεια. Παρακαλώ, μη με φέρνετε σε δύσκολη θέση. Λυπηθείτε με. Σε δύσκολη θέση με φέρνεις εσύ κοπελιά μου, με το να αρνείσαι τη βοήθειά μου. Μη με εμποδίζεις να κάνω πράξη τη διδασκαλία του Χριστού. Τη βοήθεια τη δικιά μου θέλω να δεχτείς και όχι του μέλλοντα πεθερού μου. Εγώ θέλω να κάνω πράξη το αγαπάτε αλλήλους. Είμαι μεγαλύτερος και πρέπει να με σεβαστείς. Εγώ θα βοηθήσω.
Σε σέβομαι όσο δεν φαντάζεσαι. Σαν μικρότερος όμως, έχω μεγαλύτερη όρεξη και δύναμη για βοήθεια. Τούτο το αντιμίλημα που κάνεις θα το πληρώσεις ακριβά. Είσαι πατέρας τσιμαρουλούς, αλλιώς θα σε στόλιζα κανονικά. Παρακαλώ, σταματήστε. Είστε ικανοποιημένοι τώρα με τη μεταξύ σας συμπεριφορά? Λοιπόν, το αλεύρι είναι μπαέ. Είπαμε, θα φτιάξουμε ένα κέικ. Βεβαίως, εγώ θα σε βοηθήσω πιπίτσα να το φτιάξεις. Μην αρχίζετε πάλι τον καυγά. Αντ, βοηθήστε με και οι δυο σας. Σωστά. Ας δώσουμε τόπο στην οργή και ας συνεργαστούμε. Εντάξει, για χατήρι σου πιπίτσα, τόπο στην οργή. Βάλτε τα χέρια σας στη λεκάνη και αρχίξατε να ζυμώνετε. Σιγά σιγά. Δεν χρειάζεται βιασύνη γιατί δεν θα ζυμωθεί καλά. Το αλεύρι θα γεμίσει βόλους. Θα γεμίσει βόλους το αλεύρι όπως το ζυμώνεις εσύ. Σβελτάδα και ταχύτητα θέλει για να πετύχει το ζύμωμα. Μέλλοντα γαμπρέ, σιγά σιγά, με το μαλακό. Μέλλοντα πεθερέ, βάλε μεγαλύτερη ταχύτητα. Όπου ανακατώνονται πολύ, πράγμα δεν γίνεται. Τα νεύρα μου έχεις ταρακουνήσει. Εμένα να δεις, μου τα έχεις κάνει κουρέλια. Άι στα κομμάτια, σάξα μοναχός το κέικ. Αναχαθείς. Εσύ να το φτιάξεις μοναχός σου. Μα το Θεό, είστε για γέλια.